Καλημέρα, πέρα ως πέρα, κύριε Γραμματικόπουλε. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα στους ακροατές. Για πείτε μου, κύριε Γραμματικόπουλε, σε τι φάση είμαστε σε αυτή την περίοδο της πανδημίας? Γιατί τα βλέπουμε λίγο μαύρα και άραχλα τα πράγματα. Υποτίθεται με το εμβόλιο θα ήμασταν καλύτερα, αλλά δεν βλέπω να πηγαίνουμε προς το παρόν καλύτερα. Γιατί συνέβη αυτό? Κοιτάξτε, είναι μαύρα και άραχνα, δεν είναι ότι τα βλέπετε. Και είναι μαύρα και άραχνα για αρκετούς λόγους. Ένας από τους βασικούς λόγους είναι ότι δεν έχουμε την εμβολιαστική κάλυψη που θα έπρεπε για να έχουμε περιορισμό της διασποράς. Δεύτερος λόγος είναι ότι αυτή η μετάλλαξη που μας τυρανάει τώρα είναι η Δέλτα. Η Δέλτα, σε αντίθεση με αυτό που είχε υποθεί παλαιότερα από κάποιους ότι είναι η ποιότερη, ήδη όταν ακόμα λεγότανε Ινδική, θυμίζω την Άνοιξη, είχε δείξει τα δόντια της. Στην Ινδία είχε κάνει τρομερή καταστροφή και υπάρχει και υποκαταγραφή νεκρών εκεί. Τεράστια. Υπολογίζεται περίπου στο 1 εκατομμύριο οι νεκροί στην Ινδία, να ξέρετε. Mm-hmm. Βάσει δημοσιεύσεων επίσημων. Λοιπόν, έχουμε μια Δέλτα λοιπόν που είναι πολύ πιο μεταδοτική και έχουμε ένα ποσοστό εμβολιασμού στον πληθυσμό το οποίο θα έπρεπε να έχει φτάσει το 85-90% για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα που θέλουμε. Και εμείς έχουμε ένα 61-62% κάπου εκεί είμαστε. Αυτό είναι το βασικό για η διασπορά. Και δεύτερο κομμάτι είναι ότι αυτοί που αρρωσταίνουν συχνά πλέον εμφανίζουν μεγάλη δυσπιστία για τα νοσοκομεία μας. Με αποτέλεσμα να φτάνουν πολύ αργά. Και άρα τα αποτελέσματα να είναι πενιχρά. Έχουμε και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται στην υγεία σε διαφόρους τομείς, οι οποίοι παίζουν έναν περίεργο ρόλο, κύριε Γραμματικόπουλε. Ας πούμε, είδαμε αυτόν τον επόπτη υγείας, ο οποίος συμβούλευε τη γυναίκα να υπογράψει και να φύγει. Ναι, θα μου επιτρέψετε να πω ότι κάποιος από αυτούς τους ανθρώπους, ας το πούμε έτσι, που ανήκουν στην εντός εισαγωγικών ηγετική ομάδα αυτής της κίνησης, ας το πούμε έτσι, συνολικά, εγώ θα τους χαρακτήριζα ως βιοτρομοκράτες και ξέρω ότι είναι βαρύτατοι. Βαρύτατος ο χαρακτηρισμός, αλλά νομίζω ότι ταιριάζει πλέον. Γιατί ναι, μεν δεν διασπείρουν αυτοί τον ιό με μια βόμβα, έτσι. Ωστόσο, φροντίζουν με κάθε τρόπο να διασπαρθεί ο ιός και να αρνηθούν ο κόσμος την υγεία του, να έχουμε θύματα. Λυπάμαι πολύ που το λέω, αλλά είναι έτσι. Τώρα, αν αυτό ποιο είναι το κίνητρο, αν είναι ιδεολειπτικό, αν υπάρχει κάποιο είδους σκέψη ή πρόβλεψη για πολιτική εκμετάλλευση σε βάθος χρόνου ή αν είναι οικονομικά τα κίνητρα, αυτό δεν το ξέρω και μάλλον είναι όλα αυτά και διάφορα από αυτά μαζί σε αναπερίπτωση. Γιατρέ, να σας κάνω είναι πάντως τραγικό, τραγικό να βλέπεις ανθρώπους που υποτίθεται έχουν ρόλο στη δημόσια υγεία να δυναμητίζουν την προσπάθεια για να σώσουμε ανθρώπους αντιδρώντας και αρνούμενοι την επιστήμη. Γιατί στην επιστήμη δεν υπάρχουν απόψεις. Στην επιστήμη υπάρχουν δεδομένα. Και τα δεδομένα είναι σαφέστατα πλέον. Νομίζω ότι δεν είναι καν θέμα δεδομένων από κάποια μελέτη κλινική ή οτιδήποτε. Είναι δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο που ζούμε εδώ και 2 χρόνια. Ρώτησε λίγο, Ντίνο, γιατί θέλω και εγώ να μεταφέρω ένα ερώτημα. Ερώτηση που έχουν στείλει πολλοί φίλοι και γνωστοί, οι οποίοι δεν έχουν κάνει το εμβόλιο και δεν ανήκουν σε αυτό που λέμε αρνητές. Όχι, απλά είναι πάρα πολύ φοβισμένοι. Είναι πάρα πολύ φοβισμένοι, γιατί βλέποντας και τα στοιχεία του ότι ακόμα και ένας ο οποίος μπορεί να έχει εμβολιαστεί, από αυτά που ξέρω και διορθώστε με, γιατί δεν είμαι ειδικός, μεταφέρει τον ιό, μπορεί να βρεθεί σε κάποια μονάδα εντατικής θεραπείας, σε κάποια κλίνη. Και έχουν το φόβο. Πώς μπορούμε να πείσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος απλά φοβάται, δεν είναι αρνητής, δεν είναι ότι δεν πιστεύει στον κορονοϊό, δεν είναι ότι δεν φοβάται. Είναι ανθρώπινο. Νομίζω ότι και επιστημονικά υπάρχει σαφώς αυτό το κομμάτι. Σαφώς και είναι ανθρώπινο. Θα σας πω το εξής. Στην ιατρική δεν υπάρχει τίποτα απόλυτο. Δηλαδή δεν είναι ένα και μηδέν. Έκανες το εμβόλιο, άρα μπορείς να κολυμπήσεις εδώ εισαγωγικών μέσα στο COVID και να μην κολλήσεις. Έτσι. Είναι θέμα πιθανότητων. Και οι πιθανότητες σου, όντας εμβολιασμένος, είναι πολύ καλύτερες από το να μην έχεις ήδη ανοσοποίηση. Αυτό είναι το πρώτο που μπορούμε να πούμε και να εξηγήσουμε στον κόσμο. Και αυτό φαίνεται εξάλλου και από τις χώρες που όντως κατάφεραν πολύ υψηλό εμβολιασμό,
όπου ακόμα και όταν έχουν άφηση και κύμα με κρούσματα, δεν έχουν όμως αυτό την τρομερή πίεση σε ανθρώπους διασωληνωμένους και σε νεκρούς. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο που πρέπει να εξηγήσουμε στον κόσμο για το θέμα του εμβολίου είναι ότι κάποιοι τους παρασύρουν παρουσιάζοντας σπάνιες περιπτώσεις παρενεργειών ή τους ελάχιστους θανάτους που έχουν σημειωθεί όταν έχουν εμβολιαστεί 5 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Δεν είναι μεγάλο. Ήταν επικίνδυνα αυτά τα εμβόλια. Πραγματικά δηλαδή, δεν νομίζω ότι θα υπήρχε δυνατότητα να επιβιώσει κανένας. Έτσι, θα είχαμε τεράστιο πρόβλημα από τα εμβόλια, όχι από την πανδημία. Αλλά αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, πρόβλημα δεν έχουμε από τα εμβόλια. Πρόβλημα έχουμε από την πανδημία. Μιας και αναφερθήκατε σε αυτό και όσον να μιλήσουμε λίγο στατιστικά. Συγγνώμη, να προσθέσω για κάτι άλλο. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω για κάτι άλλο. Όσον αφορά τώρα αυτό που τώρα πιο πρόσφατα λέγεται, ότι και ο εμβολιασμένος και μολύνεται και μεταδίδει, αυτό επιπλέον, πέραν ότι δεν είναι απόλυτο 0 και 100, έτσι, ισχύει και το εξής, ότι το να μολυνθείς ή να μην μολυνθείς εξαρτάται κυρίως από τον τίτλο αντισωμάτων που κυκλοφορούν στο αίμα σου. Το οποίο σημαίνει ότι μετά από περίπου 6 μήνες, όπως το έχουμε δει, όντως αδυνατίζει αυτή η άμυνα. Μετά από 6 μήνες μπορεί να μολυνθείς. Καλό θα είναι λοιπόν να κάνεις την τρίτη δόση, την αναμνηστική. Αλλά ούτως ή άλλως διατηρείς κύτταρα μηνύμης ανοσοποίησης. Οπότε ακόμα και αν έχουν περάσει 6 μήνες και μολυνθείς, δεν θα το περάσεις όπως θα το πέρναγες αν ήσουν ανεμβολίαστος. Οπότε, γιατί έχεις έτοιμη την απάντηση. Ναι. Οπότε ποιοι πρέπει να κάνουν την τρίτη δόση τελικά? Όλοι? Προσωπική μου άποψη είναι όλοι. Μετά τον έκτο μήνα όλοι. Ερώτηση γιατί που... ναι. Ο στόχος είναι επιδημιολογικός. Δηλαδή ο στόχος μας είναι να σταματήσουμε τη μετάδοση. Έτσι. Mm-hmm. Ναι, αλλά σου λέει ο άλλος στόχος... αφού και ο εμβολιασμένος μεταδίδει. Σου λέει ο άλλος. Μα γι' αυτό σας λέω. Για να μην μεταδίδει, για να μην νοσεί και μεταδίδει, θα πρέπει να έχει κυκλοφορούντα τίτλο αντισωμάτων. Για να έχει κυκλοφορούντα τίτλο αντισωμάτων θα πρέπει η ανοσοποίησή του να είναι πρόσφατη. Και αφού περνάνε οι 6 μήνες χρειάζεται σε ανανέωση. Δηλαδή φτιάχνει ο οργανισμός με το εμβόλιο αντισώματα και κύτταρα μνήμης ανοσοποίησης και αφού τα αντισώματα αυτά δεν χρησιμοποιούνται κάπου γιατί δεν έχει συναντήσει τον ιό, μετά από 6 μήνες, να το πούμε κάπως έτσι πιο λαϊκά, μπαίνουν στο σιρτάρι. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει και τέταρτη και πέμπτη δόση. Δηλαδή, επειδή είναι μια ερώτηση που μου γίνεται συχνά και θέλω να σας τη μεταφέρω. Επειδή είναι κάτι καινούργιο όλο αυτό που ζούμε εδώ και 1,5 χρόνο και για τους ίδιους τους, και για εσάς τους επιστήμονες που είστε ειδικοί στο κομμάτι αυτό. Μήπως και η παραπληροφόρηση λόγω μη γνώσης του ιού έφερε, δηλαδή όταν λέγαμε ότι θα κάνουμε 2 εμβόλια και θα πάρουμε την ελευθερία μας, θα τελειώσουμε, θα είμαστε μια χαρά. Αυτά ήταν υπερβολές που δεν ήταν επιστημονικές. Ναι, εγώ δεν θέλω. Ναι, αυτό, μπράβο, εκεί θέλω να καταλήξω. Μήπως τελικά όμως, θα μιλήσω για τη χώρα μας, μήπως έχει γίνει και λάθος διαχείριση από την πολιτική. Σαφέστατα. Μπράβο, δηλαδή το πώς το παρουσίασε, γιατί εγώ θυμάμαι πριν από 8 μήνες, 10 μήνες, κάντε το εμβόλιο και τελειώσαμε. Παιδιά, έχουμε σωθεί, θα πάρουμε την ελευθερία στα χέρια μας. Ξαφνικά και οι ίδιοι εμβολιασμένοι αρχούν. Είναι υπερβολές. Μπράβο, αυτό. Που δυστυχώς δημιουργούν. Πρέπει να μας τα ακούσουν τώρα, έτσι. Δηλαδή, δεν είναι ότι είναι υπερβολές χωρίς κόστος. Ναι, βεβαίως. Το καταλαβαίνουμε, το ζούμε και το βλέπουμε, γιατρέ μου. Καθημερινά βλέπουμε το τι γίνεται στα νοσοκομεία. Απλά θέλω να πω ότι μήπως αυτή η πολιτική υπερβολή δημιούργησε επιπρόσθετη φόβο στον κόσμο, γιατί σου λέει κάναμε τις 2 δόσεις και βλέπουμε αντί να ελευθερωθούμε πρέπει να κάνουμε και τρίτη δόση. Μου είπαν ψέματα. Και αν από την τρίτη δόση υπάρχει και τέταρτη δόση και πέμπτη. Ναι, δε, όχι, θα όχι αν υπάρχει. Θα υπάρχει. Θέλετε να σας πω γιατί θα υπάρχει? Γιατί? Γιατί ο ιός συνεχίζει να μεταλλάσσεται. Είναι πολύ λογικό. Κάποια στιγμή λοιπόν δεν θα φτουράει το παρόν εμβόλιο. Θα πρέπει να φτιάξουμε καινούριο. Μάλιστα. Αν μη τι άλλο, δηλαδή ακόμα και αν η τρίτη δόση είναι παρέχει διαρκή ανοσία που δεν ισχύει, τουλάχιστον από στηριωτική, δεν θα ισχύει. Έτσι, σαν πρόβλεψη το λέω αυτό. Αλλά ακόμα και αν ήταν έτσι τα πράγματα, ο ιός μεταλλάσσεται. Ο ιός πάνω στην Δέλτα θα αλλάξει πάλι.
Δηλαδή μια μεταβολή που θα ξεκινάει με αφετηρία την Δέλτα, γιατί έχει κατακλείσει όλο τον πλανήτη, όντας τόσο μεταδοτική, θα υπάρξει και άλλη μετάλλαξη, και άλλη μετάλλαξη, και άλλη μετάλλαξη. Και φυσικά κάποια στιγμή το εμβόλιο που έχεις τώρα δεν θα κάνει αυτή τη δουλειά που θέλεις. Θα χρειάζεσαι ένα καινούριο. Ναι. Άρα δεν μπορείς να πεις από τώρα ότι α, μου φτάνουν οι δύο δόσεις ή μου φτάνουν οι τρεις δόσεις ή θα χρειαστούν μόνο τέσσερες ή πέντε. Θα χρειαστούν όσες διαλέξει, ας το πω έτσι, εντός εισαγωγικών διαλέξει, δεν είναι ότι ναι, ναι, ναι. Συνήθιζε, όσες διαλέξει ο ιός. Δεν έχουμε εμείς την μπακέτα της διεύθυνσης αυτό το πράγμα. Την έχει ο ιός την μπακέτα της διεύθυνσης, της ορχήστρας. Αυτά που λέτε τώρα, γιατρέ, μακάρι να τα λέγαμε και από την αρχή, γιατί ξέρετε τι γίνεται. Εγώ εκεί ρίχνω το μεγαλύτερο βάρος ευθύνης στην πολιτική κυρίως ηγεσία, η οποία, όπως και εμείς εδώ με την Κατερίνα, είμαστε και οι φίλοι που μας ακούν, είμαστε εντελώς, θα πω κάτι αθλητικό και ποδοσφαιρικό, άσχετοι με το αντικείμενο της ιατρικής. Είναι το ότι μπήκανε πάρα πολύ σε αυτή τη διαδικασία, νομίζοντας, παίρνοντας μάλλον ψεύτικες ελπίδες ότι τελειώνουμε με δύο και δεν μας βγήκε ένας πραγματικά όπως βγαίνετε εσείς τώρα. Ακριβώς, η απαγοήτευση που έρχεται τώρα είναι δηλητηριώδης. Είναι δηλητηριώδης ακόμα και για από αυτούς που έχουν κάνει δύο. Εγώ έχω πάρα πολλούς γνωστούς οι οποίοι έχουν κάνει ήδη τις δύο δόσεις και λέει δεν θέλω να πάω κανένα τρίτη, ρε φίλε. Και είναι διστακτικότατη βεβαίως, το συναντάω και εγώ αυτό στους ασθενείς μου. Μα είναι διστακτικότατη πλέον και την Τρίτη. Και την Τρίτη και ίσως και την Τετάρτη και την Πέμπτη που μπορεί να έρθει. Που μπορεί να έρθει, έτσι δεν είναι? Υπάρχει και αυτό το. Ναι, δεν μπορείς να το αποκλείσεις. Βέβαια. Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Αν μπορείτε να κάνετε κάποια πρόβλεψη. Οι μάσκες τελικά, γιατί τις φοράμε ακόμα, γιατί ακόμα έχουμε ψηλό ποσοστό ανεμβολίας, τον από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, έχουν αποτελεσματικότητα? Όχι μόνο, όχι μόνο. Και πόσο καιρό θα τις φοράμε? Γιατί κάποιοι λένε ότι σου είπαν θα κάνεις εμβόλιο και θα πετάξεις τις μάσκες. Ναι, αυτό ήταν το λάθος το επικοινωνιακό. Ήταν πολύ λάθος επικοινωνία. Είναι ένα ανεξάρτητο μέσο προστασίας, έτσι, το οποίο χρειάζεται και ουσιαστικά λειτουργεί αθρηστικά και πολλαπλασιαστικά μαζί με τον εμβολιασμό του πληθυσμού. Η μάσκα προστατεύει από τα σταγονίδια. Το έχουμε πει, το έχουμε εξηγήσει από αρκετό καιρό πλέον. Νομίζω ότι είναι σαφές ότι δουλεύει, δεν προκαλεί κάποιο πρόβλημα, γιατί είχαν ακουστεί στην αρχή πάρα πολλά απίθανα πράγματα για υποξίες, για διάφορες ιστορίες εντελώς άκυρες. Αλλά τέλος πάντων, όντως δουλεύει η μάσκα. Ποια μάσκα όμως? Και ειδικά για έναν ιό όπως είναι ο Δέλτα, η αυτή η παραλλαγή του, η οποία είναι πολύ μεταδοτική. Mm-hmm. Όχι η πάνινη. Η χειρουργική και κυρίως η FFP2. Μάλιστα. Έτσι. Ναι. Που πλέον όμως έχουμε επάρκεια. Δηλαδή άλλο ένα πρόβλημα επικοινωνιακό που παρατηρήθηκε με το θέμα μάσκες ήταν το εξής. Όταν στην αρχή της πανδημίας είχαμε τεράστια έλλειψη από αυτά τα υλικά, δεν βρίσκαν ούτε στα νοσοκομεία. Αντί να επικοινωνηθεί ότι κοιτάξτε, δεν υπάρχει σε όλο τον πλανήτη υλικό για να καλύψει τις ανάγκες, οπότε θα περιορίσουμε τη χρήση του μόνο σε αυτούς που πρέπει απολύτως και απαραίτητος, ή βγήκαμε και είπαμε όχι, δεν πρέπει να είναι οι μάσκες για τον κόσμο και κάτι ιστορίες πολύ παράξενες. Με αποτέλεσμα μετά, όταν έπρεπε όντως να περάσει στο γενικό πληθυσμό, γιατί υπήρχε η επάρκεια του υλικού, όλο αυτό δημιούργησε μια δυσπιστία ότι αυτοί μας λέγανε ψέματα. Ναι. Καταλάβατε γιατί λέω ότι είναι αυτό η επικοινωνιακή πολιτική διαχείριση. Νομίζω ήταν τραγική και θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας. Γι' αυτό έκανα πριν την ερώτηση. Και θέλω να σας κάνω μια ερώτηση τελευταία από μεριάς μου, που είναι πολύ σημαντική. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή έχω ένα μήνυμα από ένα φίλο, ο οποίος μου γράφει πέρσι τον Νοέμβριο. Νόσησε, ήταν και στο νοσοκομείο για αρκετές μέρες, βγήκε, έκανε την πρώτη δόση το Μάιο, έκανε την δεύτερη. Πριν από 15 μέρες έκανε ένα τεστ αντισωμάτων και έχει 30.000 αντισώματα. Πρέπει να κάνει την τρίτη δόση με 30.000 αντισώματα ή όχι? Και αν είναι σημαντικό, πριν με οτιδήποτε, να κάνουμε ένα τεστ αντισωμάτων, να δούμε γιατί πολλοί μπορεί να είναι αυτοί που έχουν πολύ υψηλά αντισώματα, ακόμα και μη εμβολιασμένοι. Ναι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι το τεστ αντισωμάτων είναι εκ του περισσού και έχουμε επικεντρωθεί πάρα πολύ σε αυτό, χωρίς να είναι αυτό η ουσία της ανοσίας. Η ανοσοποίησή μας είναι κάτι πολύ πιο πολύπλοκο. Δεν δηλαδή μπορείς να ποσοτικοποιήσεις απλά με έναν τίτλο αντισωμάτων. Ενδεχομένως ο κύριος αυτός, ο φίλος που παίρνει τηλέφωνο και λέει ότι έχει 30.000 αντισώματα, ενδεχομένως να μην χρειάζεται τόσο πολύ μια δόση, αναμνηστική δόση ως ένας άλλος. Mm. Αλλά εγώ θα θέσω το άλλο ερώτημα. Και αν την κάνει, τι θα πάθει? Τίποτα.
θα σιγουρέψει ακόμα καλύτερα το αποτέλεσμά του. Είναι ο φόβος που λέμε και καταλήγουμε πάλι στο ότι είναι ο φόβος της λάθος επικοινωνίας. Και επειδή κάποιοι μια τελευταία. Δεν πρόκειται να σου προκαλέσει κάποιο κακό το εμβόλιο. Ναι. Ας κάνεις και 10 δόσεις. Ναι. Μια τελευταία ερώτηση, γιατί τα λέμε πάρα πολύ ωραία, κύριε Γραμματικόπουλο, όπως πάντα, και θα μπορούσαμε να σας έχουμε κανένα δύο ώρα, αλλά δυστυχώς ο χρόνος ραδιοφωνικός μας πιέζει. Μια τελευταία ερώτηση. Στατιστικά, με αυτά τα στοιχεία που έχουμε ως τώρα, ποιες είναι οι πιθανότητες να πάθεις κάτι κακό από το εμβόλιο, κάτι που είναι αυτό που φοβάται ο μέσος άνθρωπος εκεί έξω? Όταν λέμε να πάθεις κάτι, τι εννοούμε, να πάθεις κάτι σοβαρό ή να πάθεις να κάτι απλά σοβαρό, μια αντίδραση. Κάτι μόνιμη, μια μόνιμη ανήκει στο βλάβη, ένα θάνατο. Μια μόνιμη βλάβη, τέλος πάντων κάτι να θέσεις σε κίνδυνο την ιδιότητα ζωής σου. Μερικές δεκάδες στο εκατομμύριο. Μερικές δεκάδες στο εκατομμύριο. Κάπου ποιες είναι οι πιθανότητες να πάθεις κάτι τέτοιο αν κολλήσεις κορονοϊό? Μερικές δεκάδες στο χιλιάρικο. Άρα η διαφορά μας είναι κάπου χιλιαπλάσιες, ας πούμε, είναι οι πιθανότητες να πάθεις κάτι. Χίλιες φορές πιο επικίνδυνο, ας το πούμε έτσι, τουλάχιστον. Δεν είναι καν έτσι, είναι πολύ χειρότερο. Γιατί ο κόσμος επικεντρώνεται για τον κορονοϊό, για την νόσηση, στην απώλεια της ζωής ή στη σοβαρή νόσηση και τέλος. Υπάρχουν όμως και άλλες οπτικές. Υπάρχει το λεγόμενο long COVID, έτσι, το μακρύ COVID, και αυτό αφορά το 30% όσων νοσούν. Ναι. Δεν είναι μια γρήπη. Όχι. Σας ευχαριστούμε. Δηλαδή, ακόμα και αν περάσεις χαλαρά την νόσο, την οξία φάση, δεν σημαίνει ότι δεν θα έχεις αποτέλεσματα σε βάθος χρόνου. Ναι. Άσχημα αποτέλεσμα. Κύριε Γραμματικόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και για αυτή την πολύ ωραία ψύχρεμη κουβέντα. Γιατί πραγματικά χρειαζόμαστε τέτοιες ψύχρεμες φωνές. Καλή σας μέρα. Καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Επίσης.